Πάρκινγκ αυτοκινήτου σε παραλία στο Όσλο που μπορείς να φορτίσεις και το αυτοκίνητό σου. Ναι, έχουμε και παραλίες στο Όσλο. Πάμε να δούμε πώς είναι αυτό το πάρκινγκ. Εδώ λοιπόν έχουμε 6 σημεία φόρτισης με ταχύτητα 22 kW και άλλα 4 με 50 kW. Η χρέωση ξεκινάει περίπου από 45 λεπτά το ευρώ. Όμως αυτό που έχει ουσία είναι ότι άνετα μπορείς να έρθεις εδώ σε αυτή την παραλία, να περάσεις το χρόνο σου μερικές ώρες και ταυτόχρονα να φορτίσεις το αυτοκίνητό σου και να είναι έτοιμο φορτισμένο όταν θέλεις να γυρίσεις πίσω στο σπίτι. Και μια ματιά για το πώς είναι η γειτονιά εδώ δίπλα στην παραλία. Τώρα μαζεύτηκαν σύννεφα, πιο πριν είχαμε ήλιο και 29 βαθμούς και το δεύτερο πάρκινγκ που μπορείς να παρκάρεις εδώ για αυτή την παραλία.